Η Κύπρος από το 1995 και κάθε Σεπτέμβρη συμμετέχει στη διοργάνωση των εκδηλώσεων για τις ημέρες Ευρωπαϊκής Κληρονομιάς. Στα πλαίσια της εκδήλωσης αυτής, στις 18 του Σεπτέμβρη, άνοιξαν προς το κοινό ιστορικοί και παραδοσιακοί χώροι. Η τελετή έναρξης διοργανώθηκε στη Λάνια, όπου επίσημοι και κοινό ξεναγήθηκαν στα λιθόστρωτα σοκάκια του χωριού, γεύτηκαν τις παραδοσιακές γεύσεις και απόλαυσαν χορούς και δρόμενα. Στα πλαίσια του φετινού θέματος, δίνεται έμφαση στην καρδιά του σπιτιού, τον ηλιακό και την αυλή, στους χώρους όπου διαδραματίζεται η ζωή των κατοίκων και όπου συναντιέται το κτιστό με το φυσικό περιβάλλον, δημιουργώντας το χαρακτηριστικό και μοναδικό μεσογειακό χώρο ζωής. Το σπίτι είναι περίπου 300 χρονών. Δεν ήταν έτσι. Αλλάξαν τα, χρησιμοποιούσαν τα οι παλιοί εδώ για να βάλουν το άσερο τους, ποτέ ξέρω εγώ, χρησιμοποιούσαν τα διαφορετικά. Ύστερα αλλάξαν εντωμεταξύ, διορθώναμε τα. Οι ηλιακοί φέρνουν δροσιά. Ο τρόπος που χτισμένοι έχουν πάντα δροσιά. Και ο ένας ηλιακός και ο άλλος. Στούτον κάθονταν οι γιαγιάδες μας και κεντούσαν. Και γειτόνισσες μαζί γιατί είχαν πολύ δροσιά. Χρησιμοποιούσαμε το καλοκαίρι για να τρώμε, επειδή είχε δροσιά. Βλέπεις και τα λουλούδια είναι ευχαριστημένα με τον ηλιακό. Τα Λεύκαρα, των καιρών της τουρκοκρατίας, ήταν επικίνδυνο να φαίνονται οι κοπέλες. Και χτίζαν τα σπίτια με τέτοιον τρόπο που να κλείσει την πόρτα και να μην φαίνεται κανένα. Η αυλή μέσα από τον ηλιακό. Κλείσει την πόρτα και ο ηλιακός είναι πιο μέσα, η αυλή. Δεν ήταν εκτεθειμένες οι κοπέλες. Τα ούτε παράθυρα να είναι έξω. Ούτε παράθυρα, πολλά μικρά παράθυρα και ήταν μέσα το σπίτι. Να φανταστείτε τον καιρό που ήταν οι Άγγλοι εδώ, καιρό της Ιώκα. Μαζευκούμασταν εδώ, ήταν κέρφιο. Πού ήθελε να πάμε. Είμαστε στο σπίτι. Αλλά οι γειτονιές που παντού μπορούν, που πάνω από τις ταράτσες, να έρθει ο ένας μες στο σπίτι του άλλου. Καθόμαστε μέσα στην αυλή και τσακώσαν μας οι Εγγλέζοι με τα όπλα που πάνω, νομίσαν ότι μας δέχτηκαν για κάποιον λόγο. Δηλαδή μπορείς να χρησιμοποιήσεις την αυλή σου χωρίς να σε δει κανένας. Απλώς είναι μια ταράτσα έξω από το δωμάτιο, είναι ωραία. Σε ωραία θέα, να κάτσεις το απόγευμα, πολλά ωραία. Το χειμώνα έχει και ήλιο, το καλοκαίρι είναι δροσιά. Το έθριο, η εσωτερική αυλή, ήταν η καρδιά του σπιτιού, ο κυρίως χώρος του κτηρίου, όπου γύρω του εξελίσσονταν τα δωμάτια, τα οποία λειτουργούσαν σαν βοηθητικά της αυλής και στα οποία κατέφευγαν οι ένοικοι όταν ήθελαν να προστατευτούν από το κρύο ή τη βροχή ή από τα περίεργα βλέμματα. Τη λιακάδα του χειμώνα και τη δροσιά του καλοκαιριού μέρα και νύχτα απολάμβαναν οι ένοικοι μόνο μέσα στην αυλή, όπου υπάρχει απανεμιά το χειμώνα και συνεχείς σκιεροί χώροι το καλοκαίρι που δημιουργούνται από το ίδιο το κτίριο. Εκεί εργάζονταν, διασκέδαζαν και κοιμώντουσαν το καλοκαίρι. Επιπλέον, μέσα από τα δωμάτια απολάμβαναν την ιδιωτική θέα προς την αυλή που προσφέρει μοναδικές οπτικές πηγές. Απλές χαρές όπως το φαγητό γύρω από το οικογενειακό τραπέζι στην αυλή, μια φιλική συζήτηση κάτω από τη δροσερή σκιά του δέντρου και ο καλοκαιρινός ύπνος κάτω από τα άστρα είναι σήμερα απρόσιτες πολυτέλειες. Όμως είναι αυτά τα απλά που δίνουν ποιότητα ζωής στην οικογένεια, στη γειτονιά και κατ' επέκταση στην πόλη και που λειτουργούν πολιτισμικά και ανασχετικά στην κοινωνική στηρότητα της σημερινής εποχής. Το καλοκαίρι, ο καυτός αέρας που ανυψώνεται φυσιολογικά πάνω από το λιθόστρωτο του δρόμου, συμπαρασύρει επιταχύνοντας μέσω της εξώπορτας τον κατερχόμενο δροσερό αέρα, ο οποίος δημιουργείται από την εξάτμιση των φύλων της κλιματαριάς που δεσπόζει στην αυλή. Το χειμώνα, η ηλιόλουστη αυλή, σαν κάτωπτρο, περιμαζεύει, εστιάζει και ενδυναμώνει τις χλιαρές ακτίνες του ήλιου. Το απόγευμα του καλοκαιριού, ο χαμηλής ταχύτητας αέρας που πνέει στο υψόμετρο των γύσων της στέγης αναγκάζεται να διαγράψει καμπύλη τροχιά πάνω από αυτή και να αυξήσει την ταχύτητά του με αποτέλεσμα να δημιουργεί άνοση, όπως τα πτερίγια του αεροπλάνου, και ως εκ τούτου να προκαλέσει ανωδικά ρεύματα αέρα στην αυλή. Το βράδυ, το λιθόστρωτο του δρόμου είναι ακόμη ζεστό, όπως και ο αέρας πάνω από αυτό από τη ζέστη της ημέρας. Μέσα όμως από την αυλή φυσάει ανεξήγητα δροσερό αεράκι. Η κατερχόμενη από τον ουρανό δροσιά της νύχτας εισχωρεί στα δωμάτια, δεδομένου ότι τα πορτοπαράθυρα της αυλής μένουν ανοιχτά. Σε αυτό συντελεί και το ζεστό λιθόστρωτο και το χονοειδές σχήμα της αυλής. Η βιοκλιματική αρχιτεκτονική μας κατέλειπε στο μεσογειακό χώρο ένα κέλυφο ζωής. Οι αρετές αυτού του ταπεινού κελύφους μπορούν να εμβολιάσουν και τη σημερινή κατοικία. Η αγροτική οικία κτιζόταν από ντόπιους κτίστες χωρίς καθορισμένο σχέδιο και σύμφωνα με τις ανάγκες των κατοίκων της. Παρήχε στέγη για την οικογενειακή ζωή καθώς και για τις αγροτικές ασχολίες των ιδιοκτητών. Η οργανωτική της δομή αντικατοπτρίζει την εσωστρέφεια της κοινότητας. Η αυλή,
που είτε είναι περίκλειστη ανάμεσα σε τοίχους και οικοδομήματα, είτε σπανιότερα ανοιχτή προς τα χωράφια, αποτελούσε πάντα την καρδιά του σπιτιού, τον κύριο χώρο ζωής και εργασίας για ανθρώπους και ζώα και παρήχε πρόσβαση στα διάφορα μέρη του σπιτιού. Το σπίτι συνήθως αποτελείται από 2 ή 3 μακρινάρια, αποθήκες και δίχωρα, τα οποία χωροθετούνται επί των συνόρων του τεμαχίου σε γραμμική διάταξη ή σε σχήμα γάμα. Η διάταξη των δωματίων καθορίζεται από το μέγεθος της αυλής. Στα ημιορεινά, όπου οι οικοδομές κτίζονται στην πλαγιά, η αυλή είναι συνήθως στενή και μικρή. Όπου υπάρχει περισσότερος χώρος, οι αυλές είναι μεγαλύτερες, με ορθογωνικό συνήθως σχήμα και τα κτίρια είναι χωροθετημένα σε γραμμική διάταξη ή σε σχήμα π. Η αυλή περικλείεται από χαμηλούς ξηρολιθικούς τοίχους ή από ψηλούς πλήνθινους ή λίθινους μαντρότυχους, ανάλογα με τα διαθέσιμα υλικά, την οικοδομική τεχνογνωσία αλλά και τις συνήθειες της περιοχής. Η πρόσβαση στην αυλή γίνεται είτε μέσω ξοπορτιού απευθείας σε αυτήν, είτε μέσω ημιυπαίθριου πόρτιου. Το πόρτιο, δηλαδή σκεπασμένη είσοδος που αποκαλείται συνήθως ηλιακός, αποτελεί χαρακτηριστικό στοιχείο του αγροτικού σπιτιού. Έχει τη μορφή προθαλάμου και είναι συνήθως χωροθετημένο κάθετα στο δρόμο. Οδηγεί από το δρόμο στην αυλή, προς την οποία ανοίγει συνήθως μέσω καμάρας. Σε μερικές περιπτώσεις επαναλαμβάνεται στον όροφο, ενώ η σκάλα που οδηγεί σε αυτόν βρίσκεται εδώ. Ο ηλιακός είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο του σπιτιού. Είναι ημιυπαίθριος χώρος, προσανατολισμένος προς τον ήλιο και ανοιχτός από τη μία διαμήκη του πλευρά προς την αυλή μέσω μίας ή περισσότερων καμάρων ή δοκών επιστήλων ανάλογα με το μήκος του, τα διαθέσιμα υλικά και την τεχνογνωσία της περιοχής. Σπανιότερα η μία ή και οι 2 στενές του πλευρές είναι ανοιχτές. Έτσι, στην Πεδιάδα και στην περιοχή Αμοχώστου έχουν καταγραφεί ηλιακοί με μέχρι 5 καμάρες, ενώ στα ψηλότερα μέρη του νησιού συνήθως έχουν μόνο μία. Ο ηλιακός μπορεί να έχει μήκος όσο και το μήκος της πρόσωψης του σπιτιού προς την αυλή. Σε μερικές περιπτώσεις μπορεί να έχει σχήμα γάμα, ακολουθώντας την κάτωψη του σπιτιού. Ένας δεύτερος ηλιακός κάποτε επαναλαμβάνεται στον όροφο. Άλλοτε περικλείεται από δωμάτια στη μία ή και στις 2 στενές του πλευρές. Παρήχε επίσης πρόσβαση στα παρακείμενα δωμάτια της οικοδομής. Ο μεταβατικός χώρος του ηλιακού μεταξύ του σπιτιού και της αυλής, του κλειστού και του ανοιχτού, είναι ο χώρος για την εργασία, το μαγείρεμα, την ξεκούραση, αλλά και για τις κοινωνικές συναναστροφές των κατοίκων. Παρέχει επίσης προστασία από τον ήλιο και τη βροχή. Σε μία από τις στενές του πλευρές βρίσκεται συχνά ο φούρνος ή η τσιμινιά που χρησιμεύε και για μαγείρεμα, ενώ στην απέναντι η πέτρινη γούρνα για το πλύσιμο των ρούχων. Ο ηλιακός αποτελεί το σημαντικότερο τυπολογικό και μορφολογικό στοιχείο στην όλη σύνθεση της οικοδομής. Στα ψηλότερα ορεινά, λόγω της τοπογραφίας του εδάφους, η αυλή είναι σπάνια και ο ηλιακός είναι συχνά παρόν, αυτή τη φορά στο ψηλότερο επίπεδο του σπιτιού, δημιουργώντας ένα είδος σκεπασμένης βεράντας ή χαγιάτη. Καθώς η αυλή είναι πολύ μικρή ή ανύπαρκτη, οι διάφορες εξωτερικές ασχολίες λαμβάνουν χώρα στο δρόμο ή στον ηλιακό του όροφο. Εδώ τοποθετείται συχνά και ο αργαλιός, καθώς ο φωτισμός είναι καλύτερος και δεν ξοδεύεται ο περιορισμένος εσωτερικός χώρος του σπιτιού. Ταυτόχρονα, η οικοκυρά είχε την ευκαιρία να παρακολουθεί τους περαστικούς ή να μιλά με τις γειτόνισσές της καθώς δούλευε. Σταφύλια και άλλα προϊόντα απλώνονταν εδώ για να αποξηραφθούν. Η συχνή παρουσία ηλιακών και εξωστών στην πλευρά του δρόμου στους ορεινούς οικισμούς αποτελεί σημαντική διαφορά από τους παιδινούς, όπου η εσωστρέφεια είναι ο κανόνας. Η μετάβαση από το λαϊκό στον αστικό τύπο κατοικίας αρχίζει το τέλος του 19ου με αρχές του 20ου αιώνα, σχεδόν ταυτόχρονα με το τέλος της τουρκοκρατίας. Ο κεντρικός ηλιακός αποτελεί την είσοδο από το δρόμο, ενώ 1 ή 2 δωμάτια βρίσκονται συμμετρικά τοποθετημένα στις 2 πλευρές του. Ο ηλιακός, παρόλες τις μικρές τυπολογικές διαφορές, παραμένει ο κεντρικός χώρος κατοικίας. Αποτελεί επίσης συνδετικό στοιχείο της οικοδομής, καθώς παρέχει πρόσβαση στα παρακείμενα δωμάτια. Είναι ακόμη ο κύριος καθιστικός χώρος της κατοικίας. Αρχικά ο ηλιακός ήταν ανοιχτός με καμάρα προς την αυλή, αργότερα όμως κλείνει με πόρτα, παράθυρο ή τοιχοποιία. Στην περίπτωση όπου τοποθετείται όροφος στην οικοδομή, όπου βρίσκεται το σαλόνι ή ο οντάς, σε αυτόν τοποθετείται η σκάλα. Η αυλή δεν έχει πια καθοριστική σημασία στη λειτουργική διάταξη της οικοδομής, ενώ ο ρόλος της υποβαθμίζεται σε αυτόν του κήπου. Αργότερα, η αυστηρή συμμετρία αρχίζει να γίνεται πιο ελαστική. Ο κεντρικός ηλιακός συνεχίζει να έχει τις ίδιες αναλογίες. Ένα όμως από τα πλαϊνά δωμάτια γίνεται μεγαλύτερο και λειτουργεί ως επίσημος χώρος υποδοχής. Εσωτερικά, η τριμερής οργάνωση με τον κεντρικό ηλιακό συνεχίζει να υφίσταται, αλλά με πολλές αλλαγές και αποκλίσεις από τον άξονα συμμετρίας. Το ένα άκρο του ηλιακού θα χωριστεί με τζαμόπορτες, ενώ μερικές φορές διαμορφώνεται και βεράντα στο πίσω μέρος. Το σπίτι αυτό, που τώρα είναι το σπίτι μου, είναι ένα αγροτικό σπίτι και έχει πάρα πολλά χαρακτηριστικά της αρχιτεκτονικής των Πάνω Λευκάρων, όπου είναι το σπίτι. Έχει την εσωτερική αυλή, τον ηλιακό, ο οποίος οδηγεί έξω στο δρόμο, και τα δωμάτια είναι δεξιά και αριστερά της αυλής, με το παλάτι το οποίο είναι το πιο σημαντικό δωμάτιο,
με τη χαρακτηριστική καμάρα, το κελάρι όπου αποθηκεύαν τα διάφορα πράγματα που είχαν, που επαρήγαν με τα πιθάρια, την σκάλα που πάει πάνω στο ανόη, καθώς επίσης και το φούρνο και τη γούρνα, όπου εδώ παλιά το χρησιμοποιούσαν το χώρο της αυλής για να κάνουν τις διάφορες ασχολίες του νοικοκυριού, όπως και κάποιες γεωργικές ασχολίες, γιατί ήταν γεωργοί οι προκάτοχοι αυτού του σπιτιού. Για μας η αυλή είναι πάρα πολύ σημαντική. Είναι ο πυρήνας και η ψυχή του σπιτιού. Εδώ περνούμε τον πιο πολύ χρόνο. Τουλάχιστον 10 μήνες το χρόνο είμαστε έξω στην αυλή. Εδώ έρχονται οι φίλοι μας, θα πιούμε τον καφέ μας, θα φάμε, μπορώ να διαβάσω, ιδίως τώρα που το χειμώνα είναι ωραία σκιερά εδώ, το καλοκαίρι έχουμε λίγο περισσότερο ήλιο, αλλά μπορούμε να κινηθούμε σε διάφορους χώρους της αυλής. Μέσω της αυλής θα πάω στα διάφορα δωμάτια. Το βράδυ για μένα είναι ένα πολύ ευχάριστο συναίσθημα να διασχίζω την αυλή για να πάω πάνω στο ανόη, να βλέπω τον ουρανό, τα άστρα, και είναι η ψυχή και η καρδιά του σπιτιού μου, το χαμόγελο.